Εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο Minecraft P και θα μπούμε σε ένα σερβερ. Έκανα ένα βίντεο χτες και δεν στο ίδιο σερβερ. Θα μπούμε σε Bing, δεν ξέρω όμως αγγλικά και δεν ξέρω. Δεν έχω γράψει τίποτα. Γίνεται. Δεν έχω λεφτά. Θα μπούμε Skywars, μάλλον άμα μας βάλει. Και δεν ξέρω τι μας έχει σήμερα να δω. Τι μας έχει. Γιατί βαίνει και κάτω. Play. Να open. Και δεν κάνα play. Και σήμερα βρήκα ευκαιρία να κάνω βίντεο γιατί οι γονείς μου ψήνουνε. Τυχαία. Ναι και... Ένα open 0 στους 8. 3 στους 8 και πώς θα κάνω building. Δεν ξέρω να κάνω building. Και θα δω τι κάνουν οι άλλοι. Γουάμα. Και παιδιά, με ακούτε κάποιος θορύβους, είμαι έξω στη βεράντα. Nintendo. Nintendo. Μπλε θα το κάνω. Μπλε. Με Diamond θα το κάνω. Nintendo. Θα το κάνω 2, 3, 4, 5, 7, 8. Θα το κάνω 8 επί 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Γιατί 6 μας βγήκε? Θα το κάνω άλλο επί 8. 1, 2, 3, 4 επί 8. Και 1, 2, 3, 4. Και εδώ πέρα θα κάνω τα κουμπιά. Θα το κάνω εδώ. Και ήρθε ο αδερφός μου, παιδιά. Και εδώ. Τσακ. Όχι, λάθος θα κάνω τώρα. Τι είναι αυτό? Nintendo αυτό. Τσακ. Και τσακ. Εδώ θα γίνει η οθόνη, θα το κάνω μαύρο εδώ. All. Δεν μπορώ να το κάνω και με αυτό. Με αυτό τα κουμπιά. Δεν με μπαίνει μερικές φορές γιατί... Να και μπήκε. Και δεν θα το κάνω... τι θα το κάνω? Θα βάλω γυαλί. Και το δικό μου είναι έτοιμο. Πιστεύω ότι είναι έτοιμο το δικό μου. Πιστεύω είναι να το κάνω και ακόμα ένα διπλό. Θα βάλω και από έξω. Άμα ακούσετε κάποιους θορύβους γκάπ,
Κάτι ακούστηκε από έξω. Συγγνώμη, αλλά κάτι ακούστηκε από έξω. Γιατί είμαστε στη σοφίτα. Γιατί είμαστε στη βεράντα και μπερδεύτηκε το αδερφός μου. Και από έξω το κάνω με γυαλί. Να δει σαν το iPhone 6. Κάτσε. Nintendo δεν είπα. Ένα λεπτό και 12. Ωραία, το τέλειωσα εγώ το δικό μου. Το βλέπεις για iPhone, ρε Μάριε. Ο αδερφός μου λέει iPhone είναι. Και έχω τη 14 έκδοση. Είναι τρέντο. Τι έκανε ο άλλος? Και θα κάνω και ένα λίλι. Τσακ, τσακ. Τσακ, τσακ, τσακ. Ένα τσουτσούνι. Τσακ, τσακ. Και τσακ. Και θα το κάνω και από την άλλη. Διπλό. Ωραία. Και άμα ακούστηκε κάτι τέλειωσε η μπαταρία. Κόβω λίγο το βίντεο, παιδιά, μέχρι να τέτοιο και επιστρέφω. Και επέστρεψα, όπως βλέπετε εδώ 2 λεπτά έμειναν. Τι έκανε τούτος? Nintendo Vote. Τα βάλω. Δεν είναι καλό. Χάλια. Κονσόλα. Όχι. Αυτό. Τι έγινε? Λάγκαρε. Λάγκαρε, παιδιά, δεν ξέρω τι έγινε. Λάγκαρε και Άλλαξε, μας άλλαξε. Εγώ θα έβαζα εδώ. Τίποτα δεν είναι. Τίποτα. Τίποτα κι αυτός. Αυτό στο μισό. Κρίμα όμως. Χάλια. Δεν είναι καλό. Χάλια. Δεν είναι καλό Nintendo. Και παιδιά, κάτι γίνεται. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, για σήμερα. Γεια σας, το βίντεο θα ανέβει σήμερα. Γεια. Γεια.